Είναι η τελευταία μας νύχτα εδώ στο Μοντεβιδέο και είμαστε με τον Σαντιάγκο. Γεια σου, Σαντιάγκο. Ο οποίος έχει ζήσει στη Θεσσαλονίκη για μερικά χρόνια. Είναι από Ουρουάη, έχουμε ξαναμιλήσει μαζί του. Αλλά σε αυτό το βίντεο ήθελα να τον ρωτήσω πώς του φάνηκε η εκμάθηση ελληνικής γλώσσας. Ήταν δύσκολο? Εντάξει, η δυσκολία πάντα είναι κάτι το σχετικό, θα έλεγα. Υπήρχαν κάποιες δυσκολίες, αλλά σε γενικές γραμμές, ναι. Δεν ξέρω, είναι πολύ ενδιαφέρουσα γλώσσα η ελληνική. Έχει και μια δυσκολία που δεν έχουν κάποιες άλλες γλώσσες, είναι αυτή η διαχρονικότητα, έτσι. Ότι χρησιμοποιείται λέξεις από πολλές διαφορετικές περιόδους και πολλές φορές ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει στην καθημερινότητα. Ναι, ας πούμε λέμε δόξα τω Θεώ που είναι ιδιωτική που υπήρχε στα αρχαία ελληνικά. Ακριβώς. Και καταλαβαίνεις ότι ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει όταν γράφουν το Θεό με όμικρον. Ναι, ακριβώς. ναι. Αλλά αυτά τα πράγματα, κάποια από αυτά είναι σύγχρονες λέξεις που μεταφράστηκαν από άλλες γλώσσες. Για παράδειγμα το εντάξει, φυσικά και είναι το εντάξει, είναι δοτική. Αλλά δεν θα το βρεις σε κείμενο στα ελληνικά πριν από μάλλον τον 20ο αιώνα, γιατί ήταν από τα γερμανικά in ornum που μεταφράστηκε. Και άλλες πολλές λέξεις, για πράγμα στην ιατρική ορολογία, η αλλεργία είναι λέξη που πλάστηκε από Γερμανό γιατρό, χρησιμοποιώντας ελληνικές ρίζες, το άλλος και το έργο, αλλά δεν ήταν ελληνική λέξη, είναι λέξη που μετά εισήχθηκε στην ελληνική γλώσσα. Οπότε εισήχθηκαν και ακόμα και φαινόμενα έτσι κοινωνικά. Για παράδειγμα, ο πληθυντικός της Ευγενίας είναι ξενόφερτος, είναι από τη Γαλλία. Ξεκίνησε στις αρχές του 19ου αιώνα. Πιο πριν δεν υπήρχε εσείς, δηλαδή λες ότι στην ελληνική γλώσσα πριν τον 19ο αιώνα δεν λέγανε ας πούμε, σε κάποιον ηλικιωμένο ή όταν μιλούσαν σε κάποιον επίσημη συνομιλία με κάποιον δεν λέγανε εσείς, λέγανε εσύ. Όχι. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Όταν διάβαζα Πλάτωνα στα ισπανικά, θυμάμαι ότι είχα παρατηρήσει ότι χρησιμοποίησαν τον ενικό. Και εκεί έκατσα να το σκεφτώ και λέω, για να το μετέφρασαν με ενικό, σημαίνει ότι δεν υπήρχε πληθυντικός ευγενίας τότε. Και το έψαξα και ο πληθυντικός ευγενίας κάτι ανάλογο ανάγεται στα λατινικά, στον 4ο αιώνα. Και μετά πάντα υπήρχε και ένας τρόπος προσφώνησης για ανθρώπους που έχουν ένα αξίωμα ή που θεωρούνται καλύτεροι, έτσι, γιατί ήταν για να μιλάμε στους ευγενείς. Αλλά ο πληθυντικός ευγενίας συγκεκριμένα είναι από τα γαλλικά και ξεκίνησε να χρησιμοποιείται πολύ περιέργως στα αγγλικά. Όχι ακριβώς στα αγγλικά, αλλά ήταν ένα ποίημα του Λόρδου Βύρωνα στις αρχές του 19ου αιώνα, 1814 κάπου εκεί νομίζω ήταν, που είναι όλο το ποίημα στα αγγλικά, αλλά μόνο μία γραμμή που είναι «Σας αγαπώ Τερέζα μου», ή «Τερέζα μου σας αγαπώ», είναι στα ελληνικά. Και εκεί είχε αντιγράψει τον πληθυντικό ευγενίας από τα γαλλικά. Γιατί εκείνη την εποχή στα γαλλικά, ακόμα και στην αγαπητή, ας πούμε, μιλούσαν στον πληθυντικό ευγενίας. Ήταν κάτι ενδιαφέρον της εποχής. Εγώ να ρωτήσω κάτι άλλο, τώρα που μιλάμε για τον πληθυντικό ευγενίας. Εσύ θεωρείς καλό να υπάρχει πληθυντικός ευγενίας? Γιατί εγώ θεωρώ ότι μπορεί να δημιουργήσει ένα χάσμα μεταξύ γενεών και μεταξύ ίσως κοινωνικών τάξεων. Ποια είναι η δική σου άποψη? Εγώ σε αυτό είμαι αρκετά κάθετος. Πιστεύω ότι αν θεωρούμε ότι πραγματικά οι άνθρωποι είναι εισάξιοι, τότε πρέπει να μιλάμε στους ανθρώπους με τον ίδιο τρόπο. Γιατί να μιλήσω διαφορετικά σε έναν άνθρωπο που κάνει ένα επάγγελμα συγκεκριμένο ή που κατάγεται από μια συγκεκριμένη οικογένεια? Ή ηλικιακά. Ή ηλικιακά ή οτιδήποτε, δεν έχει νόημα. Κανένα δεν διάλεξε πότε γεννήθηκε. Πότε είναι αυθαίρετο τελείως. Για μένα δεν είναι και πολύ λογικό. Επίσης μπορεί να είναι και λίγο μια μεροληψία που έχω εγώ, γιατί μεγάλωσα στην Ισπανία και στην Ισπανία απευθυνόμασταν στους καθηγητές, στις καθηγήτριες, στους δασκάλους κλπ. Με το μικρό τους όνομα. Και αυτό όταν το έλεγα στην Ελλάδα, εκπλήσονταν, δεν το πίστευαν. Λένε
Εγώ είχα τον Χωσέ, τη Μαρούχα, δεν είχα τον κύριο Μανσανάρες ως καθηγητή. Ποια είναι η δική σου άποψη? Ότι και εγώ είχα μια ενδιαφέρουσα εμπειρία στην Αγγλία, γιατί στην Αγγλία κανονικά αν είσαι καθηγητής σου απευθύνουν το λόγο οι μαθητές ως Sir. Και λένε Sir, ας πούμε, και συχνά σου λένε Mr. και το επίθετό σου. Αλλά έπιασα δουλειά σε ένα σχολείο το οποίο λέγεται Rochester Independent College, που είναι πιο προοδευτικό, πιο μοντέρνο. Και εκεί υπήρχε η απέτηση από τους μαθητές και από τους καθηγητές να χρησιμοποιούμε το πρώτο όνομα, το μικρό μας όνομα και όχι το επίθετο. Έτσι, οι μαθητές μου απίθυναν το λόγο ως Κόνσταντιν, λέγαν Κόνσταντιν. Και στην αρχή μου φάνηκε κάπως περίεργο γιατί εκτέθηκα σε αυτό για πρώτη φορά. Αλλά στη συνέχεια ήταν τόσο όμορφο γιατί δεν υπήρχε ένα χάσμα ανάμεσα σε μένα και τους μαθητές. Και όταν οι μαθητές μου απίθυναν το λόγο με αυτόν τον τρόπο, μπορούσα και εγώ να είμαι πιο φιλικός. Δεν αισθανόμουν ότι έχω ένα ρόλο και πρέπει με βάση αυτόν τον ρόλο να συμπεριφερθώ με έναν τρόπο ο οποίος θα με έκανε ενδεχομένως πιο κρύο απέναντί τους. Και αυτό ήταν πολύ όμορφο. Πραγματικά πιστεύω ότι βοήθησε στο κομμάτι της διδασκαλίας. Ναι, κάτι παρόμοιο έζησα εγώ στην Ελλάδα όταν δίδασκα ισπανικά σε φροντιστήριο. Και πάντα τους έλεγα ότι στην Ισπανία για πράγματα δεν χρησιμοποιούμε τόσο πολύ το πληθυντικό ευγενίας. Και προσωπικά προτιμώ να μου μιλάνε πάντα στον ελληνικό. Και ενώ οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας δεν είχαν κανένα θέμα, το έκαναν έτσι πολύ φυσιολογικά, τα παιδιά που είχαν μόλις ξεκινήσει το πανεπιστήμιο είχαν μια τάση να με λένε κύριο και λέω όχι, τι κύριο και τι ουστέδ και όχι, είμαστε όλοι εισάξιοι άνθρωποι. Και τέλος. Μερικοί λένε ότι είναι θέμα σεβασμού, λένε δεν σέβεσαι κάποιον όταν του μιλάς στον ελληνικό, δεν μπορείς να μιλάς σε έναν ηλικιωμένο στον ελληνικό γιατί δείχνει έλλειψη σεβασμού. Κατά τη γνώμη μου δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Μα σκεφτούμε γιατί δείχνει έλλειψη σεβασμού κάτι τέτοιο, δεν μπορούμε νομίζω να βρούμε ακριβώς την αιτία. Γιατί δείχνει έλλειψη σεβασμού, δεν δείχνει έλλειψη σεβασμού. Έτσι δεν είναι? Έχω και μία άλλη ερώτηση όμως. Στην Θεσσαλονίκη, ας πούμε, λέμε με, σε. Ή μπορεί να λέμε κασέρι, το τυρί, ή μπορεί να λένε στην Αθήνα καλαμάκι, εμείς να λέμε σουβλάκι και να έχουμε κάποιες διαφορές στη γλώσσα. Ποια είναι η γνώμη σου πάνω σε αυτό το ζήτημα? Θεωρείς ότι υπάρχει σωστό και λάθος ή είναι απλά μπορούμε να το λέμε έτσι όπως έχουμε συνηθίσει σε κάθε πόλη και δεν υπάρχει απαραίτητα σωστό και λάθος? Εντάξει, εδώ θα μου επιτρέψετε λίγο να μιλήσω για παράδειγμα για την ιστορία της ισπανικής γλώσσας. Και συμβαίνει το ίδιο σε άλλες γλώσσες. Παλιά, τα λεξικά για παράδειγμα ήταν ρυθμιστικά. Δηλαδή, αυτό είναι το σωστό, αυτό είναι το λάθος. Το πρώτο λεξικό της Βασιλικής Ακαδημίας της Γλώσσας σε ισπανικά, το 1726, λεγόταν λεξικό των αυθεντιών. Αυτό δήλωνε τις προθέσεις, έτσι, ότι οι αυθεντίες της γλώσσας ήταν οι μεγάλοι λογοτέχνες. Όλοι οι άλλοι δεν ήξεραν να γράφουν, δεν ήξεραν να μιλάνε, έπρεπε να μιμηθούμε αυτούς. Μα γιατί? Αυτό δεν βγάζει κανένα νόημα. Στη σύγχρονη εποχή ευτυχώς, οι σοβαροί και οι σοβαρές γλωσσολόγοι, ας μιλήσετε με ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με γλωσσολογία, θα σας πούν ότι αυτό είναι τελείως αντιεπιστημονικό. Αυτό που υπερισχύει σήμερα είναι η περιγραφική προσέγγιση. Στα λεξικά συμπεριλαμβάνονται οι λέξεις που υπάρχουν, που χρησιμοποιούνται και πώς χρησιμοποιούνται, χωρίς να κάνουμε μια κρίση για το αν είναι σωστό ή όχι. Χρησιμοποιείται, τότε συμπεριλαμβάνεται. Είναι τόσο απλό, είναι περιγραφικά τα λεξικά. Και γενικά αυτό το σωστό και το λάθος, εγώ όταν δίδασκα γλώσσα, έλεγα ότι σωστό είναι μόνο να μεταδώσεις το μήνυμά σου. Να καταλάβει ο άνθρωπος που έχεις απέναντί σου αυτό που ήθελες να πεις. Το σωστό και το λάθος είναι σχετικό. Μπορούμε να πούμε σε σχέση με την επικρατούσα, με την επικρατέστερη γραμματική, για παράδειγμα, αν κάτι είναι σωστό ή λάθος. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε με απόλυτη έννοια αν είναι σωστό ή λάθος. Η ορθογραφία έχει αλλάξει, η γραμματική έχει αλλάξει, τα πάντα έχουν αλλάξει στη γλώσσα. Και αυτό που βλέπω είναι ότι πολλές φορές οι άνθρωποι που δείχνουν έτσι με το δάκτυλο και λένε αυτό είναι σωστό, αυτό είναι λάθος, αν τους ρωτήσει λίγο παραπάνω, δεν έχουν ιδέα για την ιστορία της γλώσσας, δεν έχουν ιδέα για το, για παράδειγμα, το ταξίδι που τώρα γράφεται με γιώτα, πώς το λένε τώρα,
Το αυγό. Ο Καβάφης το έγραφε με ΕΙ, ταξίδι. Και ήταν ο Καβάφης. Εγώ είχα έναν καθηγητή στο πανεπιστήμιο που έγραψε κάποια στιγμή το κοιτάζω με ύψιλον και διπλό ταφ. Και το έψαξα και είδα ότι είναι μια εκδοχή που κυκλοφορούσε, οπότε κάποιοι άνθρωποι αυτό έμαθαν. Γενικά, ποιος διαλέγει, ποιος καθιερώνει το τι είναι σωστό και λάθος. Άρα δηλαδή λες ότι δεν πρέπει να κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους που μιλάνε με νι και λι ή έχουν βαρύ λάμδα ή δεν μιλάνε όπως η πλειοψηφία των ανθρώπων στη χώρα τους. Μα φυσικά, αν είμαστε σοβαροί, υπάρχει στη γλωσσολογία μια έννοια που είναι η ιδιόλεκτος. Ο κάθε άνθρωπος έχει μια ιδιόλεκτο. Δηλαδή, δύο άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει στην ίδια πόλη, σε ίδιες συνθήκες, δεν θα μιλάνε με τον ίδιο τρόπο, ακόμα και αν μιλήσουν την ίδια γλώσσα. Θα διαλέγουν με μεγαλύτερη συχνότητα κάποιες λέξεις και όχι άλλες. Ανάλογα με τα ενδιαφέροντά τους, θα έχουν ευρύτερο λεξιλόγιο σε κάποιους τομείς, αλλά λιγότερο ανεπτυγμένο λεξιλόγιο σε άλλους τομείς. Εγώ, για παράδειγμα, ενδιαφέρομαι για τη φιλοσοφία, μπορώ να μιλήσω με τις ώρες για φιλοσοφία, ακόμα στα ελληνικά. Αλλά αν με ρωτήσεις για συστατικά και υλικά και μαγειρική και τέτοια, δεν μπορώ να μιλήσω σε καμία γλώσσα, γιατί δεν ξέρω. Οπότε... Είσαι φυσικός όμως εσύ, έτσι. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι φυσικός. Είμαι ένας τρελός θεωρητικός φυσικός με ένα τεράστιο πάθος για τη γλώσσα. Αλλά κυρίως πιστεύω ότι πρέπει να υπερισχύει πάντα ο σεβασμός στους ανθρώπους, στους συνανθρώπους μας. Μιας που είσαι φυσικός όμως, εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω και μερικά βασικά πράγματα φυσικής. Α, εντάξει. Γιατί μου είπες τις προάλλες. Για το άτομο, δεν μου έλεγες. Για το άτομο, ναι. Το άτομο το οποίο βγαίνει από τη λέξη άτμητο, σωστά. Ναι, ακριβώς αυτό που δεν μπορεί να κοπεί, αυτό που δεν χωρίζεται. Βέβαια υπάρχει αυτή η παρανόηση, ας το πω έτσι, ότι ο Δημόκριτος ήταν ο πατέρας της ατομικής θεωρίας. Ναι και όχι. Όχι μόνο ο Δημόκριτος και ο Λεύκηπος, που είναι λιγότερο γνωστός, αλλά το άτομο, αυτό που ονομάζουμε εμείς σήμερα άτομο, δεν μοιράζει πολλές από τις ιδιότητες που είχε πει ο Δημόκριτος, είχε πει ο Λεύκηπος. Αυτό που βλέπουμε περισσότερο είναι ότι η φυσική όπως είναι σήμερα μοιάζει περισσότερο με αυτό που ο Πλάτωνας περιγράφει στον Τιμαίο. Είναι κάπως ότι ο κόσμος είναι μαθηματικός και διέπεται από μαθηματικούς νόμους, ας το πούμε έτσι, με μαθηματική ακρίβεια. Γι' αυτό τα άτομα αποθούνται ή έλκονται μεταξύ τους, έτσι. Όχι τα άτομα ακριβώς, τα άτομα συνήθως είναι ουδέτερα, αλλά τα άτομα αποτελούνται από έναν πυρήνα που έχει πρωτόνια και νετρόνια. Τα πρωτόνια έχουν θετικό φορτίο και τα ηλεκτρόνια είναι κάπως, ας το πούμε έτσι, γύρω-γύρω και έχουν αρνητικό φορτίο. Εγώ προσωπικά, για παράδειγμα, αυτό που μελετώ κατά κάποιο τρόπο είναι πώς είναι η δύναμη που κρατάει ενωμένο τον πυρήνα. Γιατί ξέρουμε ότι, εντάξει, αν τα πρωτόνια έχουν θετικό φορτίο, αποθούνται, αλλά γνωρίζουμε ότι υπάρχουμε. Δηλαδή, ο πυρήνας πρέπει να υπάρχει για να υπάρξουμε κι εμείς. Άρα ξέρουμε ότι υπάρχει και μια δύναμη που υπερισχύει αυτή την άποση και κρατάει ενωμένο το πυρήνα. Αυτή λέγεται ισχυρή πυρηνική δύναμη. Και είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα δύναμη που έχει κάποιες περίπλοκες ιδιότητες, λίγο ασυνήθιστες, και μαθηματικά ακόμα έχουμε κάποια θεματάκια για να την περιγράψουμε. Εγώ πάντως θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση εδώ, μιας που βαδίζεις μάλλον και στα χνάρια της φιλοσοφίας και της φυσικής. Η ερώτηση μου είναι, η αρχή της απροσδιοριστίας ή της αβεβαιότητας της απροσδιοριστίας. Γιατί η αβεβαιότητα δηλώνει ότι δεν γνωρίζουμε. Αλλά δεν είναι ότι δεν γνωρίζουμε, είναι ότι δεν ορίζεται. Είναι διαφορετικά πράγματα. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε και άρα υπάρχει μια σχετική αβεβαιότητα και από την άποψη ότι δεν γνωρίζουμε, όπως το λες, δεν γνωρίζουμε ποτέ τη θέση και την ταχύτητα ενός ηλεκτρονίου. Για παράδειγμα. Ναι, δεν είναι ακριβώς ότι δεν γνωρίζουμε, είναι ότι δεν μπορούμε να το ορίσουμε, είναι διαφορετικό. Δεν είναι προδιορισμένο. Αν εμείς αυτό δεν μας λέει κάτι για το ότι δεν μπορούμε να ξέρουμε,
είναι μια θεωρητική, ένα θεωρητικό όριο, ας το πούμε έτσι. Αν εμείς θέλουμε να μετρήσουμε με άπειρη ακρίβεια, είναι πάρα πολύ σημαντικό, και ταυτόχρονα κάποιες ποσότητες μαζί, κάποια ζεύγη ποσοτήτων, τότε δεν μπορούμε. Με άλλες ποσότητες ναι, αλλά για παράδειγμα με τη ταχύτητα και τη θέση δεν γίνεται. Ωραία, εγώ όμως ήθελα να κάνω μία μετάβαση εδώ. Θεωρείς ότι το γεγονός ότι δεν μπορούμε ποτέ να γνωρίζουμε με τα βεβαιότητος την ταχύτητα και τη θέση ενός ηλεκτρονίου, αυτό μπορεί να ερμηνευτεί και ως μία αβεβαιότητα όσον αφορά τις πράξεις μας ως όντων, δηλαδή ότι ποτέ δεν μπορούμε να έχουμε μία πλήρη βεβαιότητα και ένα πλήρη προσδιορισμό και να προβλέψουμε την επόμενη κίνηση, επειδή κατά μία έννοια σε ατομικό επίπεδο είμαστε ως όντα απρόβλεπτοι? Ούτε του ίδιου μας του εαυτού εννοείς? Ούτε του ίδιου μας του εαυτού, δηλαδή δεν μπορεί να υπάρξει ποτέ ένα μοντέλο το οποίο θα προβλέψει την επόμενη σου κίνηση, γιατί σε υποατομικό επίπεδο ή τέλος πάντων σε ατομικό επίπεδο, αν θες, είσαι απρόβλεπτος, εκφύσεως. Αυτό είναι περίπλοκο ερώτημα. Γι' αυτό στο Τώρα που σε βρήκαμε. Και λίγο πιο φιλοσοφικό. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο μερικές φορές να επεκτείνουμε μια έννοια από την πολύ έτσι, περιορισμένη περιοχή, ας το πούμε έτσι, του μικρού κόσμου στο μακρό κόσμο. Γιατί διαμεσολαβούν πολλά στάδια. Είναι όπως κάποιοι άνθρωποι για παράδειγμα πιστεύουν ότι όλα συνδέονται, όλα είναι συνδεδεμένα. Εγώ δεν ξέρω αν αυτό ισχύει ή όχι. Αυτό που δεν δέχομαι είναι όταν κάποιοι άνθρωποι λένε επειδή στη φυσική υπάρχει κάτι που λέγεται κβαντική διευλοκή, που όντως υπάρχει. Quantum entanglement, ακριβώς. Τότε αυτό σημαίνει ότι όλα συνδέονται. Όχι απαραίτητα. Θα μπορούσε κάλλιστα να ισχύει αυτό. Αλλά το ένα δεν συνεπάγεται το άλλο. Αλλά σίγουρα αυτό που συνεπάγεται είναι ότι μπορείς να έχεις σύνδεση μεταξύ δύο σωματιδίων τα οποία απέχουν έτη φωτός μεταξύ τους και είναι συνδεδεμένα, άρα κατά μία έννοια η σύνδεσή τους υπερβαίνει τον χρόνο, τον χώρο, τον χωροχρόνο. Είναι υπό συγκεκριμένες συνθήκες που γίνεται αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε αυτό. Είναι ένα φαινόμενο που είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Οπότε αυτή η σύνδεση, ας το πούμε έτσι, που υπάρχει εξαφανίζεται πολύ γρήγορα. Αλλά ναι, θεωρητικά ναι. Το θέμα είναι ότι ακόμα και να μπορούσαμε κάπως να στείλουμε ένα άτομο στη άλλη άκρη του σύμπαντος, δεν θα μπορούσαμε ποτέ να επικοινωνήσουμε και να ξέρουμε τι συμβαίνει εκεί και εδώ ταυτόχρονα. Γιατί το όριο, το κοσμικό όριο, εξ όσων γνωρίζουμε προς το παρόν, είναι η ταχύτητα του φωτός στο κενό. Τίποτα δεν μπορεί να μεταδώσει πληροφορία με ταχύτητα γρηγορότερη, έτσι, ταχύτερη από τη ταχύτητα του φωτός στο κενό. Εν τω μεταξύ σημαίνει κιόλας ότι η γνώση των ανθρώπων είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το φως, έτσι δεν είναι? Μα αυτό μας πάει πίσω στον Πλάτωνα. Ο Πλάτωνας έλεγε ουσιαστικά ότι η ιδέα του καλού, που είναι η βασικότερη έτσι, ιδέα η κυρίαρχη ιδέα, πώς την παρομοιάζει με τον ήλιο, στην αλληγορία του σπηλαίου. Δηλαδή ο ήλιος που πραγματικά χωρίς τον ήλιο δεν θα υπήρχαμε. Δηλαδή όλη η ζωή που βλέπουμε γύρω μας τροφοδοτείται από το φως του ηλίου. Φυσικά και το φως παίζει σημαντικότατο ρόλο, παίζει έναν θεμελιώδη ρόλο στη ζωή μας. Και το φως είναι γενικά ιστορικά στη φυσική. Ήταν πολύ δύσκολο να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς, αν είναι σωματίδια, αν είναι κύματα, αν είναι και τα δύο. Είναι περίπλοκο. Τελικά είναι κβάντα, ας πούμε, έτσι, καλά το λέμε, κβάντα. Εξ όσων γνωρίζουμε προς στιγμή ναι, αλλά το σημαντικότερο στην επιστήμη γενικώς είναι ότι η επιστήμη ξεπερνιέται από καλύτερη επιστήμη μόνο, όχι από απόψεις, αλλά πάντα είναι προσωρινή η γνώση μας. Η καλύτερη γνώση που έχουμε προς το παρόν είναι ότι ναι, έχει μια κβαντική φύση λέμε. Δεν είναι ούτε σωματίδια ούτε κύματα.
είναι κάτι πιο περίπλοκο που είναι πολύ δύσκολο να περιγράψω. Πακέτα ενέργειας που συνδυάζουν ιδιότητες σωματιδίων και κυμάτων. Αλλά όχι μόνο. Γιατί υπό κάποιες συνθήκες, σε κάποια πειράματα, το φως συμπεριφέρεται, ας το πούμε έτσι, αν και το συμπεριφέρεται είναι κάτι που χρησιμοποιούμε για τα έμβια όντα, οπότε το φως δεν συμπεριφέρεται, αλλά εντάξει, ας το πούμε έτσι. Συμπεριφέρεται, μπορεί να ερμηνευθεί ως κύματα, υπό άλλες συνθήκες μπορεί να ερμηνευθεί ως σωματίδια, τα φωτόνια τα λεγόμενα. Αλλά σε άλλα πειράματα δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο, είναι πολύ πιο περίπλοκο. Και η παρατήρηση η ίδια επηρεάζει το αποτέλεσμα. Αυτό είναι λέγεται στη φυσική το πρόβλημα της μέτρησης και είναι ένα θεμελιώδες θέμα που ουσιαστικά έχει και κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει και φιλοσοφικές συνέπειες. Έχουν γραφεί άπειρα πράγματα από φιλοσόφους πάνω σε αυτό το θέμα. Είναι πολύ στενά συνδεδεμένο με το θέμα των ερμηνεών της κβαντομηχανικής. Αν είμαστε ειλικρινείς η θεωρητική φυσική, και πιστεύω ότι περισσότεροι είμαστε, πρέπει να δεχτούμε ότι εμείς μπορούμε να προβλέπουμε πράγματα. Έχουμε προβλέψει πράγματα με απίστευτη ακρίβεια, γι' αυτό και γνωρίζουμε ότι έχουμε την καλύτερη επιστημονική θεωρία που έχει αναπτυχθεί ποτέ. Αλλά αν μπαίνουμε σε θέματα πιο φιλοσοφικά του αν αυτό έχει νόημα, δεν έχει νόημα, αν σχετίζεται με το μακρό κόσμο ή όχι, αν μπορούμε να πάμε από τη μικρή πραγματικότητα, ας πούμε, στην πραγματικότητα που βλέπουμε γύρω μας, εκεί τα πράγματα περιπλέκουν πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι είναι ακόμα ένας τομέας στην οποία γίνεται έρευνα. Δεν είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά τα θέματα της θεμελίωσης μαθηματικής κλπ. Της κβαντομηχανικής, αλλά γίνεται έρευνα. Είναι ένα πρόβλημα που κατά κάποιο τρόπο πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι παραμένει ανοιχτό. Άλλοι άνθρωποι θα πούν ότι δεν είναι ανοιχτό, είναι το πώς ορίζουμε τα πράγματα. Είναι περίπλοκο. Γενικά, ναι, η φυσική είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι κάτι που εσύ βλέπεις, μαθαίνεις πράγματα καινούρια, οπότε συνεχώς βρίσκεσαι αντιμέτωπος με πράγματα, με αλήθειες ή με δεδομένα, πειράματα κλπ. Που σε κάνουν να αναθεωρήσεις αυτά που γνώριζες, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά τα επιχειρήματα πάντα είναι το σημαντικότερο. Και τα πειράματα. Μα πάντα πρέπει να αναθεωρούμε αν αυτό που γνωρίζουμε είναι αλήθεια. Φυσικά. Εγώ ένα κρατάω, τον ήλιο που είπατε, που είπες και οι δύο μιλήσατε για το φως. Ναι. Εγώ πάντα ένιωθα μια μεγάλη ευχαρίστηση όταν βρισκόμουν στον ήλιο και γι' αυτό κυνηγάμε το καλοκαίρι. Θέλουμε να βρισκόμαστε σε χώρες με φως, με ζέστη, με καλοκαίρι και αναρωτιέμαι αν είναι πολύ κακό να βρισκόμαστε σε χώρες χωρίς φως, όπως της Βόρειας Ευρώπης που έχει συνεχώς σύννεφα και πώς επηρεάζει αυτό την ψυχολογία μας. Ξέρω γιατί έμεινα και εγώ στην Αγγλία 3 χρόνια, αλλά ταυτόχρονα ακούω πολλούς ανθρώπους που λένε εντάξει, δεν πειράζει κιόλας. Εμένα μου αρέσει η βροχή, μου αρέσει ο χειμώνας, νιώθω ένα ωραίο μελαγχολικό συναίσθημα κτλ. Όπως και να έχει, αυτή ήταν μια συζήτηση γλώσσας και φυσικής. Περί ανέμων και υδάτων θα λέγαμε. Ναι. Και όσον αφορά αυτό που είπες για την παρατήρηση. Οι καλύτερες συζητήσεις είναι αυτές. Όσον αφορά. Δεν ξέρεις πού θα σε οδηγήσει. Θα μπορούσαμε να το συνεχίσουμε για ώρες. Και μάλλον θα το κάνουμε, απλώς δεν μπορούμε να τραβάμε και βίντεο. Δεν μπορούμε, έχουμε και λίγο χώρο στο κινητό. Αλλά όσον αφορά αυτό που είπες για την παρατήρηση, γιατί δεν κατάλαβα να απάντησε ο Σαντιάγκο ακριβώς. Άμα αλλάζει το αποτέλεσμα. Η ίδια παρατήρηση επηρεάζει τελικά το αποτέλεσμα. Θα πω ότι τουλάχιστον στο μακρό κόσμο, ναι. Πρέπει να ορίσουμε τι είναι παρατήρηση. Αυτό είναι περίπλοκο, γιατί πάντα όταν πάμε να κάνουμε μια μέτρηση, τα σωματίδια έρχονται σε επαφή με φωτόνια. Οποιαδήποτε σωματίδια, πώς θα το ηλεκτρόνια ή οτιδήποτε. Αλλά για να το δούμε. Όχι με φωτόνια απαραίτητα.
αλλά έρχονται σε επαφή γενικά με κάποια εργαλεία. Ελάτε στο φως τουλάχιστον να τελειώσουμε αυτό το βίντεο. Οπότε αυτό που όντως έχουμε δει είναι το περίφημο πείραμα των δύο σχισμών, ναι, ακριβώς. Είναι ότι όταν γίνεται μια παρατήρηση με πολλά εισαγωγικά, γιατί πρέπει να οριστεί, ακόμα μαθηματικά πρέπει να οριστεί τι είναι μια παρατήρηση, τότε συμβαίνουν πράγματα που δεν θα συνέβαιναν όταν δεν γίνεται η παρατήρηση. Και αυτό παραμένει, όπως έλεγα και προηγουμένως, ανοιχτό θέμα. Είναι η πιο ειλικρινής απάντηση που μπορώ να δώσω. Ουσιαστικά ξέρουμε σίγουρα ότι όταν παρατηρούμε επηρεάζουμε το αποτέλεσμα, απλώς δεν γνωρίζουμε πώς και δεν γνωρίζουμε γιατί και δεν το έχουμε εξηγήσει πλήρως, αλλά ξέρουμε ότι κάτι συμβαίνει. Κατά κάποιον τρόπο, ναι. Έχει μια άλλη ενδιαφέρουσα προσέγγιση είναι το ότι εμείς θέλουμε με τις έννοιες που έχουμε για τον μακρό κόσμο και για τα πράγματα με τα οποία έχουμε συχνή επαφή να προσεγγίσουμε πράγματα που φαίνονται να διέπονται όχι ακριβώς από διαφορετικούς νόμους, αλλά να παρουσιάζουν διαφορετικά φαινόμενα που δεν τα βλέπουμε στον μακρό κόσμο. Οπότε υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που λένε τι πάει να πει βρίσκομαι όταν μιλάμε για άτομα. Έχει νόημα να το πούμε. Είναι περίπλοκα θέματα. Γενικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, αλλά κανένας δεν έχει τη σωστή απάντηση προς το παρόν. Θα τα πούμε και κάποια άλλη στιγμή, γιατί εγώ είμαι σίγουρη ότι θα ξανασυναντηθούμε με τον Σαντιάγκο. Αλλά να πούμε ότι ήταν πολύ όμορφη η συνάντησή μας, πολύ όμορφη συγκυρία μάλλον. Το ότι μας έστειλες μήνυμα από τη σελίδα μας και είπες ότι θα βρίσκεσαι στο Μοντεβιδέο όταν θα είμαστε και εμείς εδώ. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε γνωρίσαμε και θα συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε την τελευταία μας βραδιά εδώ στο Μοντεβιδέο. Στη συνέχεια δυστυχώς φεύγουμε Πούντα del Este και θα κινηθούμε προς το βορρά, μάλλον κατά μήκος της ακτής. Δυστυχώς, για να φτάσω στο δυστυχώς δεν θα είμαστε μαζί τις επόμενες μέρες. Και έτσι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε σήμερα να αποχαιρετιστούμε καλά και ξέρω ότι σίγουρα θα ξαναβρεθούμε στο μέλλον είτε εδώ είτε σε κάποιο άλλο μέρος του κόσμου. Όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση νομίζω και μπορούμε να αρχίσουμε με αυτή τη συζήτηση τώρα που τελειώσουμε το βίντεο. Προς το παρόν, γεια σας από Μοντεβιδέο!